Αερόθερμες σόμπες πέλετ Colorado με θερμική ισχύ από 6 έως 13 kWh για θέρμανση εσωτερικών χώρων από 60 έως 130 τετραγωνικά μέτρα και κατανάλωση υλικού πέλετ από 0,6 έως 1,8 κιλά ανά ώρα. Ανοίγουμε την πόρτα της σόμπας μόλις κρυώσει και βγάζουμε το σιρτάρι από τη θέση του για να αποθέσουμε την στάχτη που παράχθηκε κατά τη διάρκεια της καύσης του πέλετ, περίπου 1%. Έπειτα βγάζουμε τον θάλαμο καύσης πέλετ και τον καθαρίζουμε μία φορά την εβδομάδα και τον τοποθετούμε πάλι στην αρχική του θέση. Τέλος, κλείνουμε την πόρτα. Οι σόμπες Colorado έχουν αυτόνομο δοχείο αποθήκευσης πέλετ από 20 έως 32 κιλά. Διαθέτουν αποσπόμενα πλαϊνά καπάκια για εύκολο καθαρισμό και όχι μόνο, μπορείτε να τα βάψετε με το χρώμα της αρισκίας σας, ανάλογα πάντα με τις απαιτήσεις του χώρου σας. Γεμίζετε τη δεξαμενή με το καύσιμο υλικό πέλετ. Τοποθετείτε την πρίζα στη θέση της και μετά ανοίγετε τον γενικό διακόπτη της σόμπας. Ξετυλίγετε το καλώδιο του θερμοστάτη και το τοποθετείτε πάνω στον τοίχο. Η σόμπα έχει καπνοδόγο διαμέτρου φ80. Μετά πατάμε τον διακόπτη ON πάνω στο χειριστήριο της σόμπας. Η σόμπα θα ξεκινήσει τη λειτουργία της μετά από 8 έως 10 λεπτά, ακολουθώντας την διαδικασία τροφοδοσίας υλικού πέλετ, ανάφλεξης και σταθεροποίησης της λειτουργίας της. Σας παρέχεται επίσης η δυνατότητα ρύθμισης της ημερομηνίας, της ώρας, καθώς και του εβδομαδιαίου προγραμματισμού για άναμα και σβήσιμο. Υπάρχει επιλογή γλώσσας στα ελληνικά και επιλογή αυτόματου σβησίματος μόλις η σόμπα φτάσει στην επιθυμητή θερμοκρασία που έχετε επιλέξει. Η σόμπα ανάβει μόνη της 8 έως 10 λεπτά αφού πατήσουμε τον διακόπτη ON. Έχει τηλεχειριστήριο με το οποίο ρυθμίζουμε το άναμα της σόμπας, τη θερμοκρασία της και τις θέσεις λειτουργίας.